Hey guys, today I have one of the most incredible miracles from Saint Ephrem of Neamakri that took place in Cyprus. And it has been said that this particular miracle is going to be definitely included as one of the greatest miracles of this saint when they write a book about his life, the miracles, and so on. I also chose this miracle because we just recently completed the first church of Saint Ephrem in Kenya. So what a better way to celebrate this great saint by filming a video. And on that note, if anyone wishes, church number 15 of our Holy Mother and church number 16 of Saint Catherine are currently underway. So if anyone wants, I'll put the link below for you and also for the Kenyan orphans, and may your reward be eternal. So now let's hear from the actual lady that chooses not to reveal her face, the actual miracle that took place. I've actually done the translation with captions. So enjoy. Ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο θαύμα που έγινε φέτος στο Αγίου Εφραίμ, μοιραζόμαστε φίλοι μου τώρα μαζί σας, εδώ με τη φίλη Μαρία. Ένα θαύμα το οποίο μοιραζόμαστε μπροστά, όπως βλέπετε, από το Ιερό Παρεκκλήσιο του Αγίου μας, του Αγίου Εφραίμ και του Αγίου Ιουδά του Θαδαίου, μπροστά από τα Άγια Λείψανα τους. Ένα θαύμα το οποίο πρέπει και οφείλουμε να φτάσει παντού, με μια κοινοποίηση. Ένα θαύμα το οποίο θα είναι και το πρώτο θαύμα που θα γραφτεί στο νέο βιβλίο του Αγίου μας. Αυτό είναι δεδομένο, μιας και όπως έχω πει, είναι σίγουρα το μεγαλύτερο θαύμα που έχουμε ακούσει φέτος να γίνεται από τον Άγιο, αυτόν τον μεγάλο Άγιο. Πες μας, Μαρία μου, ακριβώς έζησες. Εγώ στις 5 Πέμπτου του 23. Μάλιστα. Πήγα για να γιορτάσω την ημέρα του Αγίου Εφραίμ. Μάλιστα. Ήταν γνωστός σε μένα ο Άγιος Εφραίμ. Όταν πήγα στον Άγιο να προσευχηθώ, το μόνο που του ζήτησα, ήμουν πάνω από το σκήνομα του καταρχάς. Το μόνο που του ζήτησα είναι να φύγει από πάνω μου την λευκαιμία και την απλαστική αναιμία, η οποία με ταλαιπωρούσε εδώ και 3 χρόνια. Μάλιστα. Οι γιατροί μου έδωσαν ζωή, 3 μήνες ζωή, να ζήσω από το Γενάρη μέχρι και τέλος του Μάρτη. Δεν είχα σωτηρία. Όταν πήγα εγώ σε αυτό το ταξίδι, το προσκυνηματικό μου ταξίδι, ναι, το μόνο που έκανα ήταν να προσευχηθώ πάνω από το σκήνομα του Αγίου Εφραίμ. Όταν ξεκίνησα και του έλεγα να φύγει από πάνω μου αυτήν την αρρώστια, γιατί έχω 3 παιδάκια, είδα τον Άγιο να αναπνέει. Με έπιασε πανικός. Πήγα έξω και λίγο νερό και ξαναπήγα. Ξαναπροσκύνησα για να δω αν ήταν της ιδέας μου. Όταν ξαναμπήκα, ξαναξεκίνησα να προσεύχομαι στον Άγιο. Όταν προσευχόμουν, ξαναξεκίνησε ο Άγιος να αναπνέει. Βγήκα έξω, δεν έδωσα πολύ σημασία σε αυτό που είδα. Είπα, ήταν της ιδέας μου. Όταν μπήκα στο λεωφορείο, το μοιράστηκα αυτό με μια καλή μου φίλη. Η φίλη μου μου είπε ότι ο Άγιος, όταν θέλει να κάνει ένα θαύμα, μπορεί να ξεκινήσει να αναπνέει, να χτυπάει η καρδιά του και να το ακούσει εσύ. Το έχω δει πολύ αυτό. Ισχύει. Μάλιστα. Εγώ δεν το πίστεψα όμως, γιατί ήμουν χάλια στην κατάσταση. Κατανοητό. Κατανοητό, ναι. Ωραία. Πήγαμε στα υπόλοιπα προσκυνήματα και όταν ήταν να φύγουμε την Κυριακή, πήγαμε ξανά στον Άγιο Εφραίμ. Δεν ξέρω πώς βρέθηκα πάνω από το σκήνομά του. Βρέθηκα ακριβώς εκεί που είναι η καρδιά του. Εγώ προσευχόμουν και με πιάσαν τα κλάματα. Όταν προσευχόμουν, ξεκίνησε ο Άγιος να αναπνέει και να χτυπά και η καρδιά του. Δεύτερη φορά που το ζεις, δηλαδή, μέσα σε 3 μέρες. Μάλιστα. Ναι. Ξεκίνησα, έκλαιγα και νόμιζα ότι θα πεθάνω. Ότι κατέβηκε κάτω ο Άγιος να έρθει να με πάρει. Τη Δευτέρα θα πήγαινα για εξετάσεις στο χημείο που πάω. Μάλιστα. Όταν με έπιασαν οι κοπέλες, πήγα το πρωί τη Δευτέρα στις εξετάσεις μου, στις αναλύσεις μου και μου τηλεφώνησα. Μαρία, έλα πίσω. Κάναμε λάθος. Πρέπει να επαναλάβουμε. Δεν φαίνεται ούτε λευκαιμία, ούτε απλαστική αναιμία. Επαναλάβαμε στο ίδιο χημείο. Το ίδιο χημείο μου είπε πάλι στις 12 η ώρα το μεσημέρι της Δευτέρας ότι δεν έχω τίποτα. Ήταν όλα καθαρά. Μάλιστα.
Με έστειλαν σε άλλο χημείο, μήπως έκανα λάθος. Τρίτη φορά. Ναι. Όταν βγήκα στο χημείο το άλλο, ότι ήταν τέλεια καθαρά, τελικά ο προσωπικός μου γιατρός με παρέπεψε να κάνω βιοψία. Όταν μπήκα την Τετάρτη για βιοψία, μου τηλεφωνήσαν ότι δεν πέρασα ποτέ λευχαιμία και ποτέ απλαστική αναιμία. Δηλαδή εκεί που ήθελες να ζήσεις 3 μήνες ζωής, μάλιστα, ξαφνικά η λευχαιμία εξαφανίστηκε από πάνω. Παρεμπιπτόντως, έβαζα 3 φορές τη βδομάδα αίμα, 2 με 3 μπουκάλια. Μάλιστα. Τώρα, πιστεύω είναι το θαύμα του Αγίου Εφραίμ και ήθελε να με πάρει κοντά του τη μέρα της γιορτής του. Που το είδε τη μέρα της γιορτής του. Μάλιστα. Για ακριβώς το εξήγησαν. Έδωσαν κάποια εξήγηση ή απλά ότι εξαφανίστηκε η λευχαιμία από πάνω. Όχι, ότι εξαφανίστηκε από πάνω μου η λευχαιμία δεν ξέρει κανένας. Δεν μπορεί να απαντήσει. Απλά από εκεί οι γιατροί σηκώσαν τα χέρια πάνω, ο Άγιος Εφραίμ τους απάντησε. So all glory to God, who is wondrous in his saints, our beloved Saint Ephrem of Neamakri, who they call him O Agios Astrapi, the saint who answers your prayers like lightning. That's how fast he intercedes for us. These saints are alive. As you heard, she saw him breathing in the reliquary. So we are truly blessed to be Orthodox because only we have the fullness of the faith. So thank you for watching. I'll put below in the description some other miracles from Saint Ephrem of Neamakri, just in case you may wish to listen to them. And may our Lord, Panagia, all the saints, may Saint Ephrem of Neamakri intercede for you and your families. So thank you, God bless you, and take care.